Πάμε. Για σήμερα έχουμε ένα GB 350S. Είναι ενός φίλου, το μηχανάκι έχει πολύ λίγα χιλιόμετρα. Μέσα εδώ λέει ταχύτητες, την ώρα και τα χιλιόμετρα τα συνολικά που είναι 324 χιλιόμετρα έχει ακόμα. Φανταστική θέση οδήγησης, πολύ ωραία. Πρώτη φορά ανεβαίνω σε τέτοιο στυλ μηχανάκι. Οι ταχύτητες είναι βελούδο, ο συμπλέκτης είναι τόσο μαλακός που νομίζεις ότι χάλασε, δηλαδή ότι έχει πρόβλημα, δεν σε κουράζει καθόλου. Το πατάς και νομίζεις ότι είναι κενό. Ανεμοκάλυψη εννοείται δεν έχουμε εδώ, το στυλ του από το μηχανάκι είναι αυτό. Φυσικά παίρνει διάφορα έξτρα εδώ, ζελατίνες και αυτά που μπορείς να έχεις μια προστασία τυπική. Ο ήχος του είναι πάρα πολύ καλός. Κυβότιο πεντατάχυτο, ναι, πεντατάχυτο. Καθρέφτες είναι πολύ καλοί, βλέπεις πάρα πολύ καλά πίσω, δεν τρέμουν, δεν κάνουν. Αυτό που είναι φανταστικό σε αυτή τη μοτοσυκλέτα είναι η ποιότητα κατασκευής. Η μηχανή είναι made in Japan. Πηγαίνεις με 50-60, έχεις πέμπτη, ανάβει έκο εδώ, είναι ένα λαμπάκι όταν κάνει οικονομία. Αλλά η ροπή του είναι πάρα πολύ δύναμη, μπορεί να μην έχει 21 άλογα το μηχανάκι. Αλλά η ροπή του είναι αρκετά καλή. Ο ήχος που έχουν κάνει δεν ξέρω, είναι φανταστικός, ακούγεται πολύ ωραία. Μονοκύλινδρο αερόψυκτο, 350 κυβικά. Είναι ένα μηχανάκι που το ψάχνουν πάρα πολύ. Η τιμή του είναι νομίζω υπερβολικά καλή για Honda και Made in Japan, 350 κυβικά μοτοσυκλέτα. Είναι στα 550, είναι νομίζω υπερβολικά καλή τιμή για Honda. Το μηχανάκι είναι για λάτρεις της ήρεμης οδήγησης εννοείται. Δεν είναι για ταρζανιές. Ωραία αίσθηση, πολύ όμορφο, πολύ ωραία πάει. Οι ταχύτητες είναι το highlights από τη μηχανή. Μιλάμε, είναι πολύ ευχάριστο να αλλάζει ταχύτητες σε αυτό το μηχανάκι. Το έκο ανάβει συνέχεια, η κατανάλωσή του λέει η Honda είναι γύρω στα 2,5, δεν ξέρουμε ακόμα, θα το δούμε και πιο μετά λίγο. Το έχει πάρει ένας φίλος μου με τον ιό μαζί και είναι τρελαμένοι ήδη, τους αρέσει πάρα πολύ και αυτούς. Πολύ καλή αίσθηση. Το μηχανάκι είναι 180 κιλά και νομίζεις ότι είναι 120. Τέτοια αίσθηση δίνει, είναι πολύ ματζόβολο, πολύ ελαφρύ. Εννοείται ότι δεν το τρέχουμε γιατί είναι καινούριο το μηχανάκι, αλλά πάει πολύ ωραία. Μ' άρεσε και από το μόλις βγήκε, το είδα από διάφορους που ανέβασαν. Έχει φοβερή αίσθηση.
Από την αρχή δηλαδή που παρουσιάστηκε με έκανε το κλικ. Το έχω ανάβει σχεδόν συνέχεια, πάει να πει ότι δεν καίει τίποτα. Πάει με αέρα αυτή τη στιγμή. Αυτά τα μηχανάκια δεν μ' άρεσαν παλιά ποτέ, δεν τα ήθελα. Αλλά έχει, μάλλον είναι η ηλικία, δεν ξέρω. Πέρασε η ηλικία της τρέλας και της δύναμης και αυτά και μου φαίνεται ότι είναι μια απόλαυση το μηχανάκι. Θέση οδήγησης απίστευτη, πίσω από όσο πιάνω η σέλα, αν και φαίνεται μικρή για το συγκεκριμένο, βλέπω ότι είναι ok. Ο Γιώργος έρχεται και αυτός μια βόλτα με το δικό μου το PCX. Παιδιά, δεν ξέρω πώς ακούγεται στο μικρόφωνο. Ο ήχος όταν ανοίγεις τον γκάζι είναι φανταστικός. Πολύ ωραίο. Δεν κουνάει τίποτα, δεν τρίζει τίποτα, δεν ακούς τίποτα. Είναι συνηθισμένα με τα πλαστικά από τα σκούτερ και αυτά, και αυτό σε φαίνεται ότι είναι massive όλο ένα σώμα. Πηγαίνεις σε 70 και είναι έτοιμος να κοιμηθείς πάνω, απολαμβάνεις. Πολύ ωραίο. Πολύ ωραίο. Από ό,τι μου είπαν παιδιά, τα φώτα είναι εκπληκτικά το βράδυ, είναι full LED. Η κατανάλωση έχει κάνει 330 χιλιόμετρα μέχρι τώρα, το στρώνουν εννοείται τα παιδιά, και είναι στα 330 χιλιόμετρα και έχει ακόμα 2 κουτάκια. Λογικά όταν στρωθεί και αν το πηγαίνεις με αυτούς τους ρυθμούς θα κάνει υπερβολικά μεγάλο range, θα έχει το τεπόζιτο, γιατί το τεπόζιτο είναι 15 λίτρα και εννοείται ότι τα 2,5 λίτρα που καίει, άντε να καίει 2,7-2,8 μου το πηγαίνεις χαλαρά, δεν τελειώνει η βενζίνη τόσο εύκολα. Ακούστε ήχο. Αν ακούγεται δεν ξέρω. Πολύ ωραία αίσθηση. Μοτοσικλέτα ρε φίλε. Μοτοσικλέτα. Ωραία. Εννοείται ότι εγκρίνω. Αυτό το μηχανάκι είναι για να το αφήσεις στα εγγόνια σου και στα παιδιά σου. Θα δουλεύει μια ζωή, δύο ζωές και θα πούν ο παππούς τι έγινε, δεν το χαλούσε το μηχανάκι, το έτρεχε, δεν χαλάει αυτό. Πολύ ωραίο. Πολύ smooth αίσθηση. Πετατάκι το σασμάν, δεν νομίζω να χρειάζεται παραπάνω για το χαρακτήρα από το τη συγκεκριμένη μοτοσικλέτα. Πάμε λίγο πιο κάτω στον ίσιο να το δείξουμε και λίγο στατικά. Να ακούσετε και τον ήχο από την εξάτμιση θέλω, δεν ξέρω να ακούγεται. Πολύ ωραία οδήγηση. Easy Rider φίλε. Easy Rider. Easy Rider του Hodman, μαζευτείτε. Όποιος μπορεί να το πάρει, εγκρίνω. Το μυαλό του είναι να μην κάψει τίποτα, να
Αν πεις έτσι όπως το πας, δεν τι να κάνεις. Εντάξει. Είναι υπερβολικά οικονομικό και η ΣΑΠΑΠΗ φρένα νησίν, νησκόφρενα πολύ ωραία. Γενικώς εμπνέει Honda από τα παλιά. Είναι μια Honda από τα παλιά του 25 όμως. Δηλαδή όπου υπήρχε θέμα ασφαλείας και τέτοια, έχει γίνει σύγχρονο. Π.χ. φωτάρες, π.χ. φρένα, φρενάρες, έχει πολύ καλά φρένα. Αλλά κράτησε και όλη την ποιότητα των παλιών Honda. Δηλαδή εγώ όταν μου λες Honda ή παπί σκέφτεσαι ή κάτι τέτοιο. Άντε για ένα Civic, γιατί είμαι και στα αυτοκίνητα Honda εγώ. Κάνουμε παρουσίαση και ένα Honda Civic που είναι στην κατοχή μου τώρα. Πολύ ωραίες, παιδιά, δεν ξέρω, όποιος μπορεί να το κάνει test drive, το κάνει, και όποιος είναι και 40 plus θα νιώσει συναισθήματα πολύ διαφορετικά. Είναι pure μοτοσυκλέτα, χωρίς εννοείται γκάζια, αλλά είναι πως βλέπαμε κάτι ταινίες με στρογγυλοφάνερες Honda που θαυμάζαμε μικροί. Έτσι ακριβώς. Έχει το PCX, πανταχού παρόν το PCX. Πολύ καλό ήχο, πολύ ωραία αίσθηση. Ο αέρας εντάξει αυτά τα χιλιόμετρα δεν σε ενοχλεί, αλλά νομίζω μετά τα 100 ή στα 100 θα έχεις θέμα. Θέλει, μια ζελατίνα θέλει. Εννοείται ότι ό,τι και να βάλετε μην χαλάσετε αυτή την εμφάνιση. All time classic. Όσοι βλέπετε τα βίντεο του Hotman θα θυμάστε ότι είναι η διαδρομή που καταλήγει Παράδεισο και Γαλάνη. Λογικά θα πάμε στο Παράδεισο λίγο να το δείξουμε στατικά, το έχει ίσιο, γιατί σήμερα η μέρα είναι 37-38 βαθμούς. Τώρα τα έχει πέσει πολύ λίγο, είναι απόγευμα. Αλλά πάνω σε μια Honda δεν καταλαβαίνεις τέτοια, παιδιά. Ακούστε ήχο. Να ακούγεται από το μικρόφωνο περνάει, αλλά είναι φανταστικός ο ήχος. Άλλος θα αγόραζε για τον ήχο. Ταχύτητες είναι παιχνίδι, ρε. Αλλάζουν με τη σκέψη.
Ακούστε λίγο ήχο. Εδώ είναι. Ποιότητα παντού. Παντού ποιότητα. Νησίν ένα έβολο πίσω, μεγάλο δισκόφενο. Μπροστά η 19 ρόδα, πίσω 17 από ό,τι θυμάμαι. Φώτα full LED. Κόρνα εδώ. Εδώ το νίκελ για να μην γρατσουνάς το καπάκι. Διακόπτες. Πόντα παρέα. Εδώ είναι το μέρος που έχει και νερά που είπαμε. Ο Παράδεισος. Έχει νερό παραδεισένιο. Έχει και το άλλο φορτώνει εδώ. Τα νερά έρχεται πάλι. Ήπιαμε και το νεράκι μας από εδώ και συνεχίζουμε. Άκου. Ωραίο. Τα φρένα έχουν μια πολύ καλή αίσθηση που είδα, δηλαδή κάνουν πολύ normal στην αρχή και όσο πιέζεις δείχνει τα δόντια του. Παρόλο που είναι ακόμα άστρωτο το μηχανάκι. Ανομαλίες τις περνάει πολύ ωραία λόγω 19 ρήπου στρατροφού. Μια ωραία βόλτα. Πολύ ωραίο. Έχουμε και ένα μεγιά και πάντα όρθιοι στον Γιώργο και στον Ανέστη που μου το έδωσαν. Να το βάλουμε, να το κάνουμε ένα βίντεο να το δείτε. Πολύ ωραία αίσθηση.
μοτοσυκλέτα για πολύ ωραίος ήχος. Να το βάλω και στο PCX αυτό, δεν μπαίνει. Νομίζω πως μερικοί θα χρειαστούν παραπάνω δύναμη, αλλά για το στυλ της μηχανής νομίζω ότι η δύναμη είναι για το χαρακτήρα του ακριβώς όσο πρέπει. Έχει τη ροπή που πρέπει, δεν έχει τα τρελαγκάζια, δεν θα σκώσει τροφές πολλές. Νομίζω ο κόφτης είναι πολύ κάτω, αλλά γενικώς η μοτοσυκλέτα είναι ακριβώς έτσι φτιαγμένη όπως πρέπει από τη Honda, δεν κάνει να την πειράξουμε καθόλου. Ακούστε ήχο. Είναι ο κάμπος Καβάλας της Σούπολης. Είναι αγροτικός ο δρόμος εδώ. Τώρα άρχισε λίγο και δροσίζει ακόμα και πάνω από τη μοτοσυκλέτα. Δροσίζει, σχετικό είναι, γιατί πάνω στη μηχανή είναι ωραία. Αν κάτσεις κομματιμένος δεν είναι ωραία. Και ειδικά σε μία πάνω GB 3,5 σε μια Honda περνάς πάντα καλά. Είναι μια δοκιμή που κάνω σε συνθήκες βόλτας, δεν ξέρω πώς σας φαίνονται, που δεν υπάρχει πουθενά. Δεν είναι το τεστ που θα κάνει τα περιοδικά, ας πούμε, που έχουν βίντεο και τέτοια. Είναι ένα τεστ πιο πολύ σαν να μιλήσουμε φίλος προς φίλο. Έτσι σας βλέπω, σαν φίλος που λέω τη γνώμη μου. Αυτό το έκανα χρόνια, αλλά δεν το τραβούσα βίντεο. Και όπως είπα, με το γιο μου είπαμε να τα κάνουμε βίντεο. Έβλεπε ότι μιλάω για αυτά, κάνω με διάφορους φίλους και λέγει δεν το κάνουμε βίντεο αυτό. Και έτσι αποφασίσαμε να το κάνουμε. Πιο πολύ είναι το κανάλι μας, το κανάλι μου, που σας δείχνω διάφορα πράγματα που οδηγάω και σας λέω τη γνώμη μου.
απλά και ωραία, κατά τη γνώμη μου. Πλάτες, το όχι βαβούρες και εντυπωσιασμό. Δεν θέλω να εντυπωσιάσω με τις γνώσεις μου, ό,τι ξέρω. Αν έχω κάποιες γνώσεις, δεν θέλω να τις να σας πρίξω με χαζομάρες. Τι αίσθηση παίρνεις από μια μοτοσυκλέτα, από ένα σκούτερ, από μια μηχανή? Αυτό που σου δίνει το GB, νομίζω ότι το θέλουν αρκετοί, ειδικά στην ηλικία μου και λίγο πιο μικρή και λίγο πιο μεγάλη, να γουστάρουν αυτού του στυλ τη μοτοσυκλέτα. Όπως και ένας φίλος μου, ο Σταύρος, σίγουρα φαν του είδους. Αυτός με έκανε και αγάπη σε αυτό το στυλ της μοτοσυκλέτες και θα δει το βίντεο και θα τον αρέσει και αυτόν. Εδώ είναι μια εκκλησία, είναι ο Άγιος Παντελεήμονας, γιορτάζει σε λίγες μέρες, εκεί νομίζω. Μπήκαμε Χρυσούπολη από τον δρόμο από Ξεριά, έχουν κάνει αυτό το δρόμο που πήγαμε. Να δείτε και λίγο τη Χρυσούπολη μέσα και θα κλείσουμε το βίντεο. Όλα τα λεφτά είναι ο ήχος, ειδικά και έξω αλλά και στην πόλη μέσα, τον ακούς ακόμα πιο ευχάριστα. Δεν ξέρω τι περνάει στο μικρόφωνο, έχω βάλει ρύθμιση να μην έχουμε voice cancellation, που να έχει λίγο παραπάνω αέρα αλλά ακούγεται πιο καλά τα μοτέρ και αυτά. Σε αυτό το σημείο μέσα στην πόλη μου θυμίζει πως είχαμε τα πια τα πιο πολλά κυβικά, όχι τα 50, 90 και πάνω, που βάζαμε Sebring. Κάπως έτσι ακούγεται, θυμάμαι, μου θυμίζει αυτό, αλλά σε πολύ πιο γλυκό τόνο. Εδώ είναι η Χρυσούπολη. Εδώ έχει καφετέρις αριστερά δεξιά. Εδώ είναι το κυκλικό. Λοιπόν παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Κάντε ένα subscribe, έρχονται πολλά. Ευχαριστώ και για την υποστήριξη. Κάντε ένα subscribe, ένα like, κάντε και ένα comment τι σας άρεσε, τι δεν σας άρεσε, κοσμικά όμως, όχι βρυσίματα και τέτοια. Το κανάλι είναι, θέλω να είναι δικό μας, γιατί βλέπω ότι το αγαπάτε και εσείς σχεδόν σαν και εμένα. Ευχαριστώ πολύ.
Άλλο μια άλλη δοκιμή από φίλο. Να είστε καλά. Και εδώ είναι η εκκλησία ο Γιώργης και κλείνουμε εδώ της Χρυσοπόλεως.